Ποιος επιτελικό σε θέση δηλαδή την οποία λογικά θα καλύψει ο Κατσουράνης για να συνδέσει τους χαφ με τον Τζιμπρίλ Σισε, σκόρερ 5 τερμάτων. Από την άλλη για τον Ολυμπιακό λείπει ο Πάντελιτς, αλλά παίζει ο Μιραλάς ο οποίος είναι σε full φόρμα. Ένα θέμα επίσης για Καντέ και Μπουμσόγκ είναι η κίνηση του Μιραλάς και η πίεση του Ολυμπιακού μαζί με Φουστέρ και Μιραλάς στην πρώτη πάσα των στόπερ του Παναθηναϊκού. Ο Νιόμπιας βάζει τον γεννημένο στο Στρασβούργο Καντέ στο πλάι του Μπουμσόγκ γιατί είναι θορυβημένος και ενοχλημένος ουσιαστικά από τις αμυντικές επιδόσεις του Σαριέγκη. Καντέ επιστρέφει μετά από κίνηση στον άξονα. Χριστοδουλόπουλος από την πάσα του Βίδρα και ο Σισε. Έφυγε από τον Αβραάμ Παπαδόπουλο, κλείνει ο Τωροσίδης. Το σούτ του Σισε χαμηλά στο 11. Μιραλάς πήγε στα σώματα στο 7. Πρώτη επέμβαση για τερματοφύλακα του Ούρκο Πάρντο. Η Μπαγάσα. Έξυπνη πάσα για τον Μιραλάς. Καλυπτόμενος ο Βέλγος. Έκανε ωραία το κοντρόλ και ψάχνει χώρο για το σούτ. Έχει να πάει ο Φουστέρ στην μπάλα. Έχει βγει ο Καντέ, ο οποίος με τα χέρια ανοιχτά εκδηλώνει το παράπονο στους συμπαίκτες του. Χριστοδουλόπουλος για το Σισε. Ο Γάλλος στην μπάλα. Τώρα γυρίζει ο Πάρντο. Δεν υπολόγισε σωστά ο Ισπανός. Η σέντρα του Σισε. Ο Μέλμπεργκ. Σισε πρόλαβε τον Πάρντο. Πήγε πρώτος στην μπάλα. Ο Φουστέρ. Ο Τζόρβας στο 20. Παπαδόπουλος πρόλαβε τον Χριστοδουλόπουλο. Ο Ντουντού δεν σιγουρεύει την πάσα για τον Φετφαντζίδη. Σπυρόπουλος, ωραίο σουτ. Out. Στο 25. Πέμπτο και καλύτερο σουτ στο ντέρμπι. Ωραίο με φάλτσο του Σπυρόπουλου. Το λάθος, ο Μιραλάς, λάθος του Καντέ. Να πάει πιο κοντά ο Πλέσι. Ο Βίντρα, ο Ριέρα, ο Μιραλάς με Φετφαντζίδη στην περιοχή. Κρατάει εξαιρετικά ο Μιραλάς και το σούτ 1-0. Καταπληκτικό γκολ ο Μιραλάς στο 37-01. Ασύλληπτη κίνηση. Επιβιάζεται ο Τζόρβας. Έχει βγει μακριά ο Μπουμσόγκο. Δεν μπορεί ο Γκοβού. Δεν μπορεί ο Βίτρα. Εκπληκτικό γκολ από το Μιραλάς. 0-1. Ο Ολυμπιακός με το τρίτο. Σισε από τη σέντρα του Γκαρσία. Ο Χριστοδουλόπουλος για να μπλοκάρει ο Πάρντο. Στο 53. Πέρασαν 20 λεπτά για να ενοχληθεί ο Ούρκο Πάρντο. Πάσα του Ζιλμπέρτο Χριστοδουλόπουλος από το λάθος του Ντουντού. Περνάει από τον Παπαδόπουλο και κάνει τη σέντρα για το Σισε 1-1. Τζιμπρίλ Σισε στο 57. Η απάντηση του Παναθηναϊκού 20 λεπτά μετά τον γκολ του Μιραλάς. Έκτο γκολ στο πρωτάθλημα για τον πρώτο σκόρερ του Παναθηναϊκού, ο οποίος πάει στον κόσμο και πανηγυρίζει το πρώτο γκολ. Απέναντι στον Ολυμπιακό. Πάσα για τον Μιραλάς, εξαιρετικά ο Βίντρα. Στον Δουλόπουλος. Ζήτησε την μπάλα ο Σισε. Το κοντρόλ του Γάλλου, η συνεργασία με τον Γκαρσία, ο Σισε θέλει να περάσει την περιοχή, ο Κάκος είναι πέναλτι. Πέναλτι στον Σισε. Στο 61. Κόκκινη κάρτα στον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Ο Σισε 2-1. Ανατροπή σκηνικού στο Μαρούσι. Ο Παναθηναϊκός σε διάστημα 5 λεπτών
Γυρίζει το εις βάρος το αποτέλεσμα και προηγείται 2-1 του Ολυμπιακού. Φεύγει ο Φετφατζίδης για να μπει ο Φρανσουά Μοδέστο. Αυτό σημαίνει ότι θα πάει ο Τωροσίδης χαφ και ο Γάλλος δεξιμπακ. Το πέναλτι του Σισε. Βαλβέρδε αποσύρει το Φετφατζίδη, λογικά μεταθέτει. Εκτέλεσε ο Ιμπαγάσα, ο Μοντέστο γύρισε. Είναι πολλά περισσότερα από το Φουστέρο. Κεφαλιά του Γκαρσία, Σισε σηκώνει ψηλά το πόδι, το σούτ στο Μπάρντο. Γκαρσία έκανε εξαιρετικό δεύτερο ημίχρονο, απειλής. Εκτέλεσε ο Ιμπαγάσα, Τζόρβας. 3 λεπτά καθυστερήσεις. Έστω. Νίκησε ο Παναθηναϊκός 2-1 τον Ολυμπιακό. Μεγάλη νίκη, πρώτη μετά από 3,5 χρόνια από το Μάρτιο του 7 με ανατροπή αποτελέσματος στο δεύτερο ημίχρονο. Στο ντέρμπι των αιωνίων ο Παναθηναϊκός ορθώνει το ανάστημά του. Ανατρέπει το αποτέλεσμα. Ο Βαλβέρδε πήγε στον Νιόμπλια και του έδωσε συγχαρητήρια για την νίκη του Παναθηναϊκού, ο οποίος μπορεί να μην ανέβασε σε ζηλευτά επίπεδα την απόδοσή του στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά βελτιώθηκε σε σχέση με την εικόνα των πρώτων 45 λεπτών.